Ο πατέρας μου ήρθε από Ελλάδα, από Σκόπελο. Ναύτης μηχανικός ήταν. Ήρθε με ένα πλοίο εδώ και έμεινε. Του άρεσε στη Βραήλα για πάντα. Τη μάνα την γνώρισε εδώ την γνώριζε. Την βρήκε στο άλλο λιμάνι του Δούναβη, στο Γαλάτσι, και την έφερε εδώ. Από Έλληνες γονείς και αυτοί, και αγόρασαν μαζί το σπίτι στην Τζόρτζε Μαρινέσκου νούμερο 10, ένα σπίτι που έχει σχεδόν 110-120 χρόνια. Θυμάμαι ότι πήγαμε βόλτα στη Βασιλική Οδό, Ρεγάλα την λέγαμε. Εκεί έβγαιναν βόλτα τα κορίτσια. Τα κορίτσια με πρίκα από ένα πεζοδρόμιο, από το δεξί πεζοδρόμιο, και από το αριστερό τα κορίτσια χωρίς πρίκα. Η αδελφή μου ήταν χωρίς πρίκα και κάναμε τις βόλτες από αριστερά. Αλλά και στο αριστερό πεζοδρόμιο ήταν δύο λωρίδες. Η μία πιενόταν, η άλλη ερχόταν. Ήταν γεμάτες λωρίδες. Καράβι. Καράβι, καραβάκι, με τα γερά πανιά, που έφυγες μια μέρα μακριά στην ξενιτιά. Έλα πίσω, στην άκρη του Πειραιά, και φέρε τον πατέρα για μας και τα παιδιά. Φέρε τον πατέρα για μας, για την μητέρα, για τον παππού, για την γιαγιά που κλαίνει κάθε μέρα. Έλα πίσω και φέρε μας μια μέρα μαζί με τον πατέρα τα δικά μας χαμογέλια. Ήμασταν σαν κοινότητα ένα δραστήριο στοιχείο της αδελφοποίησης που έγινε μεταξύ του Δήμου Βραήλας και του Αργοστολίου Κεφαλονιάς. Θα μπορούσα να πω ότι με την παρουσία μας, με την παρουσία της ελληνικής κοινότητας στην αντιπροσωπεία της Βραήλας στο Αργοστόλι, κλείσαμε ένα κύκλο. Κύκλος που ξεκίνησε στην αρχή του προηγουμένου αιώνα, οπότε οι Κεφαλονίτες, οι Θιακοί, οι Ευτανησιώτες γενικά ήρθαν στη Βραήλα, πολλοί μείναν εδώ και σαν παράδειγμα βρισκόμαστε εμείς σήμερα, και τώρα αυτός ο κύκλος κλείνεται με την εξής έννοια. Εμείς φτάσαμε πάλι στην καταγωγή, ακολουθώντας τα βήματα των παππούδων μας, και κάναμε μια χρονική διαδρομή πολύ σημαντική για μας σαν κοινότητα, αλλά και για τη Βραήλα. Απ' το παράθυρο μου στέλνω 1, 2 και 3 και 4 φίλια που φτάνουν στο λιμάνι, 1 και 2 και 3 και 4 πουλιά. Πως ήθελα να έχω 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά, πως θα μεγαλώσουν όλα να γίνουν λεβένες για χάρη του Πειραιά. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει όσο το Πειραιά, που όταν βραδιάζει τραγουδιά μαραδιάζει και τις πένιες του αλλάζει, γέμιζε από παιδιά. Την πόρτα μου σ' αγώ δεν υπάρχει κανείς που να μην τον αγαπώ, και σαν το βράδυ κοιμηθώ ξέρω πως θα τον ονειρευτώ. Πετράδια βάζω στο λαιμό και μια χάντρα φυλαχτώ, γιατί τα βράδια καρτερώ στο λιμάνι σ' αυγό κάποιον άγνωστο να βρω.
όσο κι να ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει όσο το Πειραιά. Όταν βραδιάζει τραγούδια μαραδιάζει και τις παινιές του αλλάζει, γέμιζε από παιδιά.